Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Μαρία Νίκη Ζωγράφου. Το παρακάτω βίντεο αποτελεί το project του μαθήματος Κβαντικών Υπολογιστών. Έχω επιλέξει να παρουσιάσω το άρθρο Leveraging Quantum Kernel Support Vector Machine for Breast Cancer Diagnostics from Digital Breast Tomosynthesis Images. Σκοπός της έρευνας είναι η συμβολή στην έγκαιρη πρόβλεψη του καρκίνου του μαστού. Γεγονός που έχει ζωτική σημασία, καθώς στα αρχικά στάδια του δεν εμφανίζονται συμπτώματα. Όμως, εφόσον η κακοήθεια διαγνωστεί στο αρχικό στάδιο, localized stage, επιτυγχάνεται ποσοστό επιβίωσης της τάξης του 99%. Τα σύγχρονα συστήματα απεικόνησης της ψηφιακής τομοσύνθεσης δεν παράγουν μία απλή εικόνα, αλλά ένα σύνολο από πολλαπλές δυσδιάστατες τομές, οι οποίες σχηματίζουν έναν τρισδιάστατο όγκο. Ταυτοχρόνως, τα διαθέσιμα ιατρικά δεδομένα είναι συνήθως λίγα και μη δημόσια διαθέσιμα. Αυτό κάνει τις κλασικές μεθόδους βαθιάς μάθησης να μην γενικεύουν καλά και να παρουσιάζουν overfitting στα δεδομένα εκπαίδευσης. Το παραπάνω άρθρο προτείνει τη χρήση της κβαντικής τεχνητής νοημοσύνης για τη βελτίωση της απόδοσης των κλασικών μεθόδων. Η κβαντική τεχνητή νοημοσύνη συμβάλλει στη διαχείριση των δεδομένων υψηλής διάστασης και βελτιώνει την εκμάθηση από μικρά σύνολα δεδομένων. Το προτινόμενο σύστημα χρησιμοποιεί 6 διαφορετικές τεχνικές εξαγωγής χαρακτηριστικών, feature extraction, έχοντας ως είσοδο εικόνες DBT πραγματικού χρόνου. Οι διαστάσεις των εξαγόμενων χαρακτηριστικών μειώνονται με τεχνικές dimensionality reduction. Οι ερευνήτριες προτείνουν το μοντέλο Quantum Kernel Support Vector Machine, η σχεδίαση του οποίου είναι βασισμένη σε 4 παραλλαγές του κβαντικού κυκλώματος Quantum Kernel Circuit. Από τις εικόνες πραγματικού χρόνου εξάγεται η περιοχή ενδιαφέροντος, οδηγώντας σε πιο εστιασμένη ανάλυση. Η τεχνική εξαγωγής χαρακτηριστικών και μείωση διαστάσεων βελτιώνουν την απόδοση της ταξινόμησης του προτινόμενου μοντέλου QKSVM. Στην παρακάτω διαφάνεια εμφανίζεται ένα διάγραμμα της προτινόμενης μεθοδολογίας. Δηλαδή, ξεκινώντας από την προεπεξεργασία δεδομένων, συνεχίζοντας με feature extraction, ύστερα με μείωση των διαστάσεων και τέλος εισάγοντας αυτά τα δεδομένα στο μοντέλο QKSVM που προτείνει το παραπάνω paper. Έχει χρησιμοποιηθεί ένα dataset 281 εικόνων, για το οποίο έχουν δημιουργηθεί δύο εκδοχές, μία με την πλήρη εικόνα και μία μόνο με την περιοχή ενδιαφέροντος. Οι παραπάνω εικόνες πρέπει να ταξινομηθούν σε 3 κατηγορίες: φυσιολογικές, καλοήθεις και κακοήθεις όγκοι. Παρακάτω βλέπουμε παραδείγματα από την πλήρη εικόνα και από την απομονωμένη περιοχή ενδιαφέροντος. Όσον αφορά την προεπεξεργασία δεδομένων, οι συγγραφείς δεν εργάζονται απευθείας πάνω στα κατέργαστα DBT δεδομένα, αλλά ακολουθούν μια καθιερωμένη προσέγγιση εξαγωγής αριθμητικών χαρακτηριστικών, παρόμοια με το γνωστό σύνολο Wisconsin Diagnostic Breast Cancer, ένα δημόσια διαθέσιμο dataset. Χαρακτηριστικά που εξάγονται έχουν να κάνουν με τις ιδιότητες του όγκου, όπως η μέση ακτίνα, η μέση υφή, η μέση περίμετρος, η μέση επιφάνεια, η μέση ομαλότητα και άλλα. Παρομοίως, υπολογίζονται μέσες τιμές, τυπικά σφάλματα και worst case τιμές. Στη συνέχεια γίνεται το feature extraction, δηλαδή εξαγωγή χαρακτηριστικών. Οι συγγραφείς παίρνουν από τα δεδομένα χαρακτηριστικά που περιγράφουν ένταση φωτεινότητας, υφή, χωρικές σχέσεις, σχήμα, ανομοιογένειες κλπ. Χαρακτηριστικά. Συνολικά μαζεύονται 32 χαρακτηριστικά από 6 διαφορετικές κατηγορίες. Αυτό γίνεται για τις normal, benign και malignant περιπτώσεις και το αποτέλεσμα είναι ένα feature vector που δίνεται στο quantum kernel και στη συνέχεια στο support vector machine. Τα χαρακτηριστικά ανήκουν στις εξής 6 κατηγορίες. Αρχικά, στατιστικά χαρακτηριστικά. Οι συγγραφείς εξάγουν στατιστικά χαρακτηριστικά απευθείας από το χωρικό πεδίο της εικόνας. Σε τοπικές περιοχές της εικόνας, δηλαδή παράθυρα, υπολογίζεται αρχικά η μέση ένταση φωτεινότητας και στη συνέχεια η διασπορά και η ασυμμετρία, οι οποίες δίνουν πληροφορίες για την υφή και την ανομοιογένεια των ιστών. Στη συνέχεια εξάγονται τα Haralick features, τα οποία είναι περαιτέρω στατιστικά χαρακτηριστικά που υπολογίζονται πάνω σε ολόκληρη την εικόνα. Γωνιακή δεύτερη ροπή, συσχέτιση, εντροπία. Υπολογίζονται από τον Gray Level Co-Occurrence Matrix και μετρούν χωρικές σχέσεις μεταξύ των πίξελ. Διαισθητικά μπορούμε να πούμε ότι οι κακοήθεις όγκοι θα έχουν πιο ανομοιογενείς και σύνθετη υφή, ενώ οι καλοήθεις και φυσιολογικοί πιο ομαλή υφή. Στη συνέχεια, κρατούνται χαρακτηριστικά μέτρησης ενέργειας υφής. Αυτά βασίζονται σε φιλτραρίσματα της εικόνας με προκαθορισμένα kernels που ανιχνεύουν άκρα, γραμμές και υφές. Υπολογίζουν την ενέργεια της υφής σε τοπικές περιοχές. Είναι κατάλληλα για λεπτομερή ανάλυση μικροδομών όπως οι κακοήθειες.
Υπολογίζεται επίσης το Neighborhood Gray Tone Difference Matrix, δηλαδή ένας πίνακας που μετρά τη διαφορά κάθε πίξελ από το μέσο όρο της γειτονιάς του. Έτσι περιγράφονται χαρακτηριστικά όπως τραχύτητα, αντίθεση και πολυπλοκότητα της υφής. Είναι μια πιο ανθρώπινη αντίληψη της υφής σε σχέση με το GLCM των Haralick Features. Ύστερα χρησιμοποιείται το φάσμα ενέργειας Fourier, η εικόνα μετατρέπεται από το χωρικό στο συχνοτικό πεδίο, αναλύεται η κατανομή της ενέργειας σε διαφορετικές χωρικές συχνότητες και είναι χρήσιμο για τον εντοπισμό περιοδικών και επαναλαμβανόμενων μοτίβων. Τέλος, γίνεται συλλογή παραμέτρων σχήματος. Αυτά τα γεωμετρικά χαρακτηριστικά περιγράφουν τα σχήματα των ύποπτων περιοχών, ανεξάρτητα από την υφή τους. Χαρακτηριστικά όπως κυκλικότητα, επιμήκυνση και συμπαγότητα σχετίζονται με καλοήθεις ή κακοήθεις βλάφεις. Στη συνέχεια γίνεται η μείωση των διαστάσεων. Το Dimensionality Reduction στοχεύει στη συγκράτηση των σημαντικών δεδομένων και την αφαίρεση χαρακτηριστικών θορύβου. Δοκιμάστηκαν από τους συγγραφείς τρεις διαφορετικές τεχνικές: Linear Discriminant Analysis, Principal Component Analysis και T-Distributed Stochastic Neighborhood Embedding. Από τη σύγκριση των τριών τεχνικών, φαίνεται πως το Linear Discriminant Analysis έχει την καλύτερη απόδοση, καθώς οι τρεις κατηγορίες παρουσιάζουν το μικρότερο overlap. Το LDA προσπαθεί να βρει γραμμικούς συνδυασμούς των features που οδηγούν στον καλύτερο διαχωρισμό κλάσεων, με το να μεγιστοποιεί τη διασπορά μεταξύ διαφορετικών κλάσεων και να ελαχιστοποιεί τη διασπορά στο εσωτερικό της κλάσης. Καταλήγει στο να κρατάει νη-1 κυρίαρχα features, όπου n είναι ο αριθμός των κλάσεων. Οπότε, στην περίπτωσή μας, καταλήγει σε μόνο 2 significant features. Μία ερώτηση που μπορεί να δημιουργηθεί είναι γιατί να μην εφαρμοστεί απλά ένα support vector machine με input όλα τα features. Το πρώτο πρόβλημα είναι το curse of dimensionality, δηλαδή λόγω των πολλών features και μικρού dataset, 281 εικόνες και 32 features, το SVM μπορεί να μάθει τέλεια το training set, αλλά να μην γενικεύει. Ειδικά σε ιατρικά δεδομένα, αυτό είναι επικίνδυνο. Το δεύτερο πρόβλημα έχει να κάνει με το γεγονός ότι τα features δεν είναι γραμμικά διαχωρίσιμα και ακόμα και μετά το feature extraction, οι τρεις κλάσεις επικαλύπτονται. Θα μπορούσε να εφαρμοστεί ένα RBF kernel πριν τον SVM για να λυθεί αυτό το πρόβλημα, αλλά όπως θα αναλυθεί παρακάτω, ένα τέτοιο μοντέλο όντως δημιουργήθηκε από τις ερευνήτριες, έχοντας όμως ελαφρώς χειρότερη υπόδοση από το προτινόμενο pipeline. Ας δούμε την αρχιτεκτονική του προτινόμενου pipeline. Τα δεδομένα 32 διαστάσεων μειώνονται σε δυσδιάστατα δεδομένα και ύστερα εισάγονται στο κβαντικό κύκλωμα που λειτουργεί σαν kernel του support vector machine. Το κβαντικό κύκλωμα θα εξάγει ένα quantum kernel matrix που θα δοθεί στο SVM για κατηγοριοποίηση. Στην παρακάτω εικόνα φαίνεται όλη η αρχιτεκτονική του QK-SVM. Από το cropping των εικόνων μέχρι το feature extraction, συνεχίζοντας με την εισαγωγή στο κβαντικό κύκλωμα και τέλος στο Classical Support Vector Machine Classifier. Στόχος του pipeline είναι να εκμεταλλευτεί τη δυνατότητα των κβαντικών υπολογιστών για παράλληλη επεξεργασία. Οι συγγραφείς του άρθρου σχεδίωσαν το κύκλωμα βασισμένο σε 4 παραλλαγές κβαντικών κυκλωμάτων. Για τη συγκεκριμένη περίπτωση, το βέλτιστο κύκλωμα αποδείχθηκε το Angle Embedding. Παρακάτω φαίνονται τα 4 διαφορετικά κυκλώματα που δοκίμασαν οι συγγραφείς: το Angle Embedding, το IQP Embedding Circuit, το QAOA Embedding και το Custom Embedding Circuit που φτιάξανε. Στη συνέχεια γίνεται το Quantum Feature Mapping. Τα δεδομένα μεταφέρονται από τον ευκλήδιο χώρο σε Quantum States, τα οποία βρίσκονται μέσα σε Hilbert Space. Κάθε δείγμα προβάλλεται σε μία block σφαίρα. Τα features κωδικοποιούνται ως γωνίες περιστροφής και δημιουργείται ένα Quantum Feature Map. Δηλαδή, τα δύο αρχικοποιημένα qubits στην κατάσταση 0 θα περάσουν από το παραμετροποιημένο κβαντικό κύκλωμα και στο τέλος θα μετρηθεί το Quantum State Overlap. Εν ολίγης, σε αυτή τη διαφάνεια φαίνεται το γενικό pipeline, δηλαδή περνάμε από την μετατροπή σε γωνίες των χαρακτηριστικών, στη συνέχεια σε υπολογισμό του Quantum Overlap και την κατασκευή του Quantum Kernel Similarity Matrix που θα δοθεί στο Support Vector Machine. Πιο αναλυτικά βλέπουμε πως τα δεδομένα που έχουν προκύψει από το LDA είναι νη δείγματα που βρίσκονται σε ένα δυσδιάστατο χώρο. Αρχικοποιούμε 2 qubits στην κατάσταση 0 και ύστερα κάθε feature μετατρέπεται σε γωνία περιστροφής. Στο τέλος υπολογίζεται μια κβαντική κατάσταση, περνώντας από το παραμετροποιημένο κύκλωμα.
Στη συνέχεια, για κάθε ζεύγος δειγμάτων υπολογίζεται το quantum overlap, δηλαδή το εσωτερικό γινόμενο των δύο καταστάσεων. Έτσι, υπολογίζοντας το εσωτερικό γινόμενο για όλα τα ζεύγη δειγμάτων, δημιουργείται το kernel similarity matrix, ένας πίνακας διαστάσεων νη επί νη. Στο support vector machine δίνεται το kernel matrix K, που υπολογίστηκε προηγουμένως. Το SVM προσπαθεί να βρει το βέλτιστο υπερεπίπεδο του χώρου των δεδομένων, ώστε να χωρίζονται στις τρεις κατηγορίες. Αυτό επιτυγχάνεται μεγιστοποιώντας το περιθώριο μεταξύ κλάσεων. Αυτό γίνεται με τα support vectors, που αντιστοιχούν στα οριακά σημεία του χώρου. Για μη γραμμικά προβλήματα χρησιμοποιείται το kernel trick, δηλαδή μια αντιστοίχηση των γραμμικών δεδομένων σε χώρο υψηλότερων διαστάσεων. Στην περίπτωσή μας αυτό γίνεται με το quantum kernel. Ουσιαστικά το SVM λύνει ένα πρόβλημα βελτιστοποίησης. Αποτελέσματα. Στους παρακάτω δύο πίνακες φαίνονται οι ίδιες μετρήσεις και για τις δύο διαφορετικές εκδοχές του dataset. Πρώτη έκδοση πλήρης εικόνα, δεύτερη έκδοση περιοχή ενδιαφέροντος. Παρατηρούμε ότι η προτινόμενη μεθοδολογία του QK-SVM έχει την καλύτερη testing accuracy και στις δύο περιπτώσεις. Η κλασική μέθοδος με SVM-RBF έχει πάρα πολύ καλό training accuracy, ιδιαίτερα στη δεύτερη έκδοση του dataset, όμως ύστερα στο testing η ακρίβειά του πέφτει σημαντικά. Πιθανότατα δείχνει πως δεν μπορεί να κάνει καλή γενίκευση. Πάντως, στο testing, η προτινόμενη μεθοδολογία του QK-SVM με το κύκλωμα Angle Embedding δείχνει να έχει το καλύτερο testing accuracy. Στη συνέχεια, θα ήθελα να σχολιάσω τα confusion matrices, στα οποία βλέπουμε κιόλας πόσα false positives και false negatives υπάρχουν. Στο πρώτο, βλέπουμε για την έκδοση 1 του dataset, δηλαδή για την πλήρη εικόνα, πως υπάρχουν 5 εικόνες που χαρακτηρίζονται ως normal, ενώ είναι malignant. Και αντίστοιχα υπάρχουν 5 εικόνες που χαρακτηρίζονται ως καλοήθεις, ενώ είναι όντως κακοήθεις. Δηλαδή υπήρχε μια μεγάλη απόκλιση από το σωστό αποτέλεσμα. 10 στις 30 εικόνες που ήταν κακοήθεις δεν ανιχνεύτηκαν. Σε αντίθεση με χρήση μόνο της περιοχής ενδιαφέροντος, μόνο 6 τέτοιες εικόνες δεν ανιχνεύτηκαν και μάλιστα μόνο μία από αυτές χαρακτηρίστηκε ως normal, ενώ οι υπόλοιπες 5 χαρακτηρίστηκαν καλοήθεις. Παρακάτω μπορούμε να δούμε το διάγραμμα της συγκριτικής ανάλυσης, δηλαδή οι συγκρίσεις που έγιναν με κλασικό SVM classifier, οι συγκρίσεις που έγιναν με το κουβατικό SVM classifier και τέλος έγιναν κάποιες συγκρίσεις με μοντέλα από pre-trained CNN μοντέλα πάνω σε μεγαλύτερα dataset. Μπορούμε να δούμε ότι αυτά τα μοντέλα, παρότι είχαν πρόσβαση σε μεγαλύτερες dataset και ήταν ήδη εκπαιδευμένα, παρατηρήθηκαν να έχουν χαμηλότερη testing accuracy από το προτινόμενο pipeline. Τέλος, έγινε σύγκριση με state-of-the-art μεθόδους, οι οποίες είχαν πρόσβαση σε πολύ μεγαλύτερα datasets και παρόλα αυτά είχαν σχετικά χαμηλότερο accuracy από το proposed work, το οποίο εκπαιδεύτηκε μόνο σε 281 εικόνες. Συμπερασματικά, βλέπουμε ότι η προτινόμενη μεθοδολογία έχει καλύτερη ακρίβεια από ότι τα pre-trained CNN μοντέλα παρά το μικρότερο dataset. Επίσης παρατηρούμε ότι κάνει καλύτερη γενίκευση από το κλασικό SVM. Και τέλος, βλέπουμε ότι έχει καλύτερη απόδοση από υπάρχοντα μοντέλα που είχαν πολύ μεγαλύτερα datasets. Καταλήγουμε ότι η κβαντική τεχνητή νοημοσύνη είναι πολλά υποσχόμενη για την ανίχνευση ασθενειών όπως του καρκίνου, μέσω εικόνων αλλά και πιο περίπλοκων δομών όπως DBT images. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας.